Σας προειδοποιώ αυτό το πρωινό that we're going to talk about food today, so please keep your mind here and not what you're having for lunch. ότι θα μιλήσουμε για φαγητό σήμερα το πρωί και σας παρακαλώ κρατήστε το μυαλό σας εδώ για όσο θα είμαστε και ας μην φεύγει το μυαλό σας στο φαΐ που έχετε στο φούρνο σας, στο σπίτι. You found my notes. Thank you, Liana. If you have your Bibles, you can go to Matthew chapter 5. Και αν έχετε το Λόγο του Θεού μαζί σας στις γραφές σας, μπορείτε να πάτε στο κατά Ματθαίο, στο 5 κεφάλαιο. Matthew 5, to me, it's so simple. Το Ματθαίο 5 σε μένα είναι τόσο απλό. Sometimes we make things really complicated, what life should look like. Και πολλές φορές κάνουμε τα πράγματα περίπλοκα για το πώς η ζωή θα πρέπει να είναι. But right here, this sermon that Jesus preached on the mountain. Αλλά εδώ ακριβώς, το μήνυμα που ο Ιησούς μίλησε στο βουνό, στο όρος. Really, if we look at this, we realize this is what our life should look like. Αν το κοιτάξουμε πραγματικά, θα μπορούμε να πούμε ότι έτσι θα έπρεπε να είναι η ζωή μας. It's really simple. Είναι πολύ απλή. But if we follow this, if we live life this way, Είναι πολύ απλά, αλλά αν ακολουθάμε τον Ιησού, αν ζούμε τη ζωή μας με αυτόν τον τρόπο, it's very pleasing to the Lord. θα είναι πολύ ευάρεστο στα μάτια του Κυρίου. It says in 5:1, now when Jesus saw the crowds, he went up on a mountainside and sat down. His disciples came to him and he began to teach them. Όταν όμως, λέει από το 1, είδε τα πλήθη, ο Ιησούς ανέβηκε στο βουνό και καθώς κάθισε ήρθαν κοντά του οι μαθητές του και ανοίγοντας το στόμα του τους δίδασκε λέγοντας. He said, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Μακάρι οι φτωχοί στο πνεύμα, επειδή δική τους είναι η βασιλεία των ουρανών. Blessed are the humble, blessed are those that are in need of God. Μακάρι είναι οι πράοι, μακάρι είναι αυτοί που πενθούν, γιατί αυτοί θα παρηγορηθούν. Μακάρι οι πράοι, επειδή αυτοί θα κληρονομήσουν τη γη. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Μακάρι αυτοί που πενθούν, επειδή αυτοί θα παρηγορηθούν. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Μακάρι οι πράοι, επειδή αυτοί θα κληρονομήσουν τη γη. I want to stop here. You know, so many times we think that it's our great force and our great strength that's going to take over the earth. Και σταματάω εδώ σε αυτό το σημείο και θέλω να τονίσω πως πολλές φορές έχουμε αυτή την ιδέα ότι είναι η μεγάλη μας η δύναμη που θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε όλη τη γη. Or we look at our personality and we think, but I'm not so strong and I don't have the boldest and the most, how do you say, just domineering personality. Και πολλές φορές κοιτάμε τους εαυτούς μας και λέμε, μα δεν έχω αυτή τη θαραλέα προσωπικότητα που βγαίνει έξω και ισοπεδώνει τα πάντα στο πέρασμά της. And we think maybe that if we don't have a personality like that, we can't do great things. Και πολλές φορές μένει αυτή η λανθασμένη εντύπωση μέσα μας ότι αν δεν έχουμε μια τέτοια προσωπικότητα δεν μπορούμε να κάνουμε μεγάλα πράγματα για το Θεό. How wonderful is it that with Jesus, αλλά πόσο υπέροχο είναι ότι μαζί με τον Ιησού he doesn't see life like everybody else sees life. δεν βλέπει ο Ιησούς τη ζωή όπως όλοι οι υπόλοιποι βλέπουν τη ζωή. Because he says that it's the humble that will inherit the earth. Γιατί είπε ότι είναι οι πράοι που θα κληρονομήσουν τη γη. It's the meek that will inherit the Είναι earth. οι ταπεινοί που θα κληρονομήσουν τη γη. So to me that's comforting. Έτσι για μένα αυτό είναι κάτι που με παρηγορεί. Because it's a promise from Jesus. Γιατί είναι μια υπόσχεση του Ιησού. It says, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Λέει μακάρι αυτοί που πεινούν και διψούν τη δικαιοσύνη, επειδή αυτοί θα χορτάσουν. We're going to come back to that, but I want to just finish this account. It says, blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Μακάρι αυτοί που ελεούν, επειδή αυτοί θα ελεηθούν. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Μακάρι οι καθαροί στην καρδιά, επειδή αυτοί θα δουν το Θεό. To be honest, is there anything more important than that statement right there? Και για να είμαστε ειλικρινείς, υπάρχει τίποτα πιο σημαντικό από αυτή εδώ τη δήλωση εδώ. How do we see God? Πώς βλέπουμε το Θεό. How do we notice Him? Πώς τον παρατηρούμε. It's by having a pure heart. Είναι έχοντας μία καθαρή καρδιά.
Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Μακάρι οι ειρηνοποιοί, επειδή αυτοί θα ονομαστούν γη του Θεού. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Μακάρι αυτοί που έχουν διωχθεί εξαιτίας της δικαιοσύνης, επειδή δική τους είναι η βασιλεία των ουρανών. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Μακάρι είστε όταν σας ονειδήσουν και σας θέσουν υποδιωγμό και πουν εναντίον σας κάθε κακό λόγο, λέγοντας ψέματα εξαιτίας μου. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven, for in the same way they persecuted the prophets who were before you. Να χαίρεστε και να αγάλαστε, επειδή ο μισθός σας είναι πολύ στους ουρανούς. Έτσι εξάλλου έθεσαν υποδιωγμό τους προφήτες πριν από εσάς. This morning I want to focus on verse 6. Και αυτό το πρωινό θέλω να συγκεντρωθούμε στο εδάφιο 6, which says, Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. που λέει μακάρι αυτοί που πεινούν και διψούν τη δικαιοσύνη, επειδή αυτοί θα χορτάσουν. There are so many times, Υπάρχουν τόσες πολλές φορές, physically. φυσικά. In America, we like to eat Mexican food. Στην Αμερική μας αρέσει πολύ να τρώμε το μεξικάνικο φαγητό. And before the Mexican food, Και πριν το μεξικάνικο φαγητό, they bring out chips, φέρνουνε chips, patataya. τα πατατάκια. They bring these things out. Φέρνουν αυτά τα πράγματα στο τραπέζι σαν ορεκτικά. And you know, in America, like, you can order Coke, soda, and it's limitless, and they give you tons of refills. Και ξέρετε ότι στην Αμερική, άμα παραγγείλεις ένα ποτήρι κοκακόλα, μπορείς να το γεμίσεις όσες φορές θέλεις και σου φέρνουν συνέχεια και σου γεμίζουν το ποτήρι. If the chip basket starts to go low, they bring you more chips. Και αν τα πατατάκια αρχίζουν και αδειάζουν τα καλάθια με τα πατατάκια, σου φέρνουν και άλλα καλάθια με πατατάκια. And I cannot tell you how many times I've gone to a restaurant. Και δεν μπορώ να σας πω πόσες πολλές φορές πήγα σε ένα τέτοιο εστιατόριο. And I order this amazing food. Και παρήγγειλα αυτό το υπέροχο φαγητό. That you gain 10 kilos after eating. Που μόνο που το τρως κερδίζεις 10 κιλά έτσι εκείνη τη στιγμή. That I have filled myself up. Και είχα ήδη γεμίσει το στομάχι μου, τον εαυτό μου. On these chips that come before the meal. Με αυτά τα chips που έρχονται πριν το φαγητό. That when the real food comes. Που όταν στο τέλος ήρθε το γεύμα μου. I can't fit anymore. Δεν μπορούσα να χωρέσω τίποτα άλλο μέσα στο στομάχι So μου. I finally learned. Και έτσι έμαθα. That I'm just going to order something small. Ότι απλά θα παραγγέλνω κάτι μικρό για γεύμα. Because I don't have the self-control to say no to these chips. Γιατί δεν έχω αυτή την αυτοσυγκράτηση να πω όχι στα πατατάκια που έρχονται πριν το φαγητό. And they'll keep coming and they'll keep coming Και and I'll όσο keep eating έρχονται them και and eating έρχονται, them. εγώ θα τα τρώω και θα τα τρώω. I guess it could be the same way as bread here in Greece. Εδώ θα μπορούσαμε να πούμε ότι με τον ίδιο τρόπο κάπως έτσι είναι το ψωμί που φέρνουν πριν το φαγητό. And if you have all this bread, και αν έχεις φάει όλο αυτό το ψωμί πριν το κυρίως γεύμα σου, because every Greek meal needs bread with γιατί it. κάθε ελληνικό γεύμα έχει το ψωμί μαζί. But if I'm feasting so much on this bread, αλλά αν φάω τόσο πολύ σε αυτό το ψωμί, whenever the yemista comes and the pastizio and all these things, I told you you would be hungry. όποτε έρθουν επιτέλους αυτά τα γεμιστά και το παστίτσιο και σας είπα θα τα λέω ελληνικά, I can't eat it because I filled myself up on what came first. δεν μπορώ να τα φάω πλέον, γιατί ήδη έχω γεμίσει από το ψωμί που έφαγα. And really, how much nutrition does bread have? Και στα αλήθεια, πόση διατροφική αξία μπορεί να έχει το ψωμί από μόνο του. It definitely doesn't have what our bodies need. Δεν έχει όλα όσα χρειάζεται το σώμα μας να Man έχει. cannot live on bread alone. Δεν μπορούμε να ζήσουμε μόνο με ψωμί, Even though I try sometimes. αν και το έχω δοκιμάσει πολλές φορές. But the moment that the real food comes, αλλά τη στιγμή που το πραγματικό φαγητό έρχεται, I feasted so much on things that really don't satisfy. έχω ήδη γευτεί φαγητά, έχω γεμίσει φαγητά που δεν είναι τόσο... That when the real food comes, I'm just not hungry. που δεν έχουν τόσο όσα χρειάζομαι, ώστε όταν το πραγματικό φαγητό έρχεται, πλέον δεν πεινάω. Even though I should eat this, and I know I should eat this, Και ακόμα και αν ξέρω ότι πρέπει να φάω το κυρίως γεύμα, I can't fit one more thing in. δεν μπορώ να βάλω ούτε μπουκιά μέσα μου. I'm not hungry anymore. Γιατί δεν πεινάω.
And this happens in our spiritual life. Και αυτό είναι κάτι που συμβαίνει πολύ και στις πνευματικές μας ζωές. That we feed our lives and we feed our stomachs, our spiritual stomachs. Που ταΐζουμε τις ζωές μας, ταΐζουμε τα πνευματικά μας στομάχια, αν θέλεις, With things that don't truly satisfy. με πράγματα που δεν μας ικανοποιούν πλήρως, With things that don't feed us. με πράγματα που στα αλήθεια δεν μας ταΐζουν. And maybe they're not even bad things. Bread is not a bad thing unless you have too much of it. Και ίσως δεν είναι καν κακά πράγματα. Το ψωμί δεν είναι ένα κακό πράγμα να φας. But the problem is that you feasted on that first, so you have no room in your stomach for the things that will bring nourishment to your life. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι έφαγες τόσο πολύ από αυτό που πλέον δεν έχεις χώρο να φας το πραγματικό φαγητό, το οποίο στα αλήθεια έχει μια διατροφική αξία και θα φέρει αυτό που χρειάζεσαι στο σώμα σου. What happens in our life when we're not feasting, our physical life, when we're not eating the right things? Και τι παθαίνουμε στις φυσικές μας ζωές όταν δεν τρώμε τα σωστά πράγματα? We become weak. We become unable to function to our fullest. Γινόμαστε αδύναμοι. Δεν μπορούμε πλέον να λειτουργήσουμε στο top των δυνατοτήτων μας. And we're not hungry. Και δεν πεινάμε. And I believe that there's so many times. Και πιστεύω ότι είναι τόσες πολλές φορές. And maybe every one of us have to check our hearts to Και see where we are with the Lord in this. Και όλοι μας θα πρέπει να εξετάζουμε τις καρδιές μας για να δούμε πού είμαστε ο καθένας μεμονωμένα μαζί με τον Κύριο σε αυτό το θέμα. But we have to ask ourselves, Αλλά χρειάζεται να ρωτήσουμε τους εαυτούς μας. am I hungry? Πεινάω? Am I thirsty? Διψάω? That question to our hearts Αυτή η ερώτηση στις καρδιές μας has shown us what we are feeding in our life. θα δείξει με τι ταΐζουμε τον εαυτό μας στη ζωή μας. Am I hungry? Πεινάω? It's simple. Είναι απλό. Am I thirsty? Διψάω? David had such a relationship with God Ο Δαβίδ είχε τέτοια σχέση με το Θεό that he said, που είπε, whenever, even if I was in a dry and thirsty land where there was no water, even if I was in a desert, που είπε ακόμα κι αν είμαι στην έρημο και σε μια άνυδρη γη, I'm not thinking about physical water. I'm thinking about the water, the living water. I'm thinking about what will never run dry. I'm thirsty as a deer, panting for you, God. και θα διψάω, Κύριε, από το δικό σου το νερό, όχι το φυσικό νερό, αλλά το νερό που σβήνει κάθε δίψα, σαν το ελάφι διψάω να έρθω στο ποτάμι σου. In the book of Luke, Και στο βιβλίο, στο κατά Λουκά Ευαγγέλιο, I have to see what chapter it's in. και χρειάζεται να δω λίγο σε ποιο κεφάλαιο είναι. It's Luke chapter 14, sorry. Στο 14. In Luke 14, verse 15, Και στο εδάφιο 15, it says, when one of those at the table with him heard this, he said to Jesus, blessed is the one who will eat at the feast in the kingdom of God. και ακούγοντας αυτά, ένας από τους συγκαθήμενους του είπε, μακάριος όποιος φάει ψωμί στη Βασιλεία του Θεού. Jesus replied, Και ο Ιησούς είπε σε αυτόν, a certain man was preparing a great banquet and invited many guests. κάποιος άνθρωπος έκανε ένα μεγάλο δείπνο και κάλεσε πολλούς. At the time of the banquet, he sent his servant to tell those who had been invited, come, for everything is now ready. Και έστειλε τον δούλο του κατά την ώρα του δείπνου για να πει στους καλεσμένους, έρχεστε, επειδή όλα είναι ήδη έτοιμα. But they all alike began to make excuses. Και άρχισαν όλοι με μία γνώμη να παρετούνται. The first said, I just bought a field. I have to go see it. Please excuse me from this banquet. Ο πρώτος του είπε, αγόρασα ένα χωράφι που έχω ανάγκη να βγω έξω και να πάω να το δω. Σε παρακαλώ, έχει με παρετημένο. Another said, I just bought this 5 yoke of oxen. I'm on my way to try them out. Please excuse me. Και ένας άλλος είπε, αγόρασα 5 ζευγάρια βόδια και πηγαίνω να τα δοκιμάσω. Σε παρακαλώ, δικαιολόγησέ με. Still another said, I just got married, so I can't come.
Και ένας άλλος είπε, νυμφεύτηκα, μόλις παντρεύτηκα γυναίκα και γι' αυτό δεν μπορώ να έρθω. The servant came back and reported this to his master. Και όταν ήρθε ο δούλος εκείνος τα ανήγγειλα αυτά στον κυριό του. Then the owner of the house became angry and ordered his servant, Τότε ο οικοδεσπότης οργισμένος είπε στο δούλο του, "Go out quickly into the streets and the alleys of the town, bring in the poor, the crippled, the blind and the lame." βγες γρήγορα έξω στις πλατείες και τους δρόμους της πόλης και φέρε εδώ μέσα τους φτωχούς και σακάτιδες και χολούς και τυφλούς. "Sir," the servant said, "what you ordered has been done, but there is still room." Και ο δούλος είπε, Κύριε, έγινε όπως πρόσταξες και υπάρχει ακόμα τόπος. Then the master told his servant, "Go out to the roads and country lanes and compel them to come in, so my house will be full." Και ο Κύριος είπε στο δούλο, βγες έξω στους δρόμους και στους φράχτες και να αναγκάσεις να πούνε μέσα για να γεμίσει το σπίτι μου. I tell you, not one of those who were invited will get a taste of my banquet. Επειδή σας λέω ότι κανένας από εκείνους τους καλεσμένους άνδρες δεν θα γευθεί το δείπνο μου. Why did the first men give excuses? Γιατί αυτοί οι πρώτοι άνδρες, οι άνθρωποι δώσανε δικαιολογίες. Because they were not hungry. Γιατί δεν πεινούσανε. Because if they were hungry, Γιατί εάν πεινούσαν, every excuse that they had κάθε δικαιολογία που μπορεί να είχαν could wait μπορούσε να περιμένει. because they needed to eat. Γιατί θα είχαν ανάγκη να φάνε. They needed to drink. Θα είχαν ανάγκη να πιούν. And they had this invitation Και είχαν αυτή την πρόσκληση for a feast set before them. για ένα δείπνο, για μια γιορτή μπροστά τους. But they weren't hungry. Αλλά δεν πεινούσαν. Because if they were hungry, they would have said yes. Γιατί εάν πεινούσαν θα είχαν πει ναι. And so then afterwards he goes out and he finds the ones that are truly hungry. Και έτσι μετά από αυτό βγαίνει έξω και ψάχνει να βρει αυτούς που στα αλήθεια πεινάνε. And they are the ones that said yes. Και είναι αυτοί που είπανε ναι, θα έρθουμε. There was nothing else more important than feasting because if they didn't eat, they would die. Γιατί δεν ήταν στη ζωή τους τίποτα άλλο πιο σημαντικό από το να φάνε, γιατί αν δεν τρώγαν θα πεθαίναν. What if the ones in the first place thought, you know what, this opportunity to feast, my oxen can wait. Τι αν αυτοί που είχαν την πρώτη πρόσκληση σκεφτόντουσαν και λέγανε «Οκ, η πρόσκληση για αυτό το δείπνο που έχουν πιο σημαντική, τα βόδια μου μπορούν να περιμένουν». They were filled with other things, Γιατί γεμίζανε με άλλα πράγματα so they were not hungry. και δεν πεινούσανε. I don't want that to be me. Δεν θέλω αυτός να είμαι εγώ. Where God is giving me an invitation Όπου ο Θεός μου δίνει μια πρόσκληση. to come and know Him, Να έρθω να τον γνωρίσω. to come and be close to His heart. Να έρθω και να είμαι κοντά στην καρδιά Του. I don't want any other excuse of this earthly life Δεν θέλω καμία άλλη δικαιολογία από αυτή τη γήινη ζωή. for me to decline His invitation. Ώστε να απορρίψω την πρόσκληση του Ιησού να είμαι Because the κοντά moment Του. I've declined His invitation, Γιατί τη στιγμή που απορρίψω την πρόσκλησή Του, I've proven that I am not hungry, αποδεικνύει ότι δεν πεινάω. that I'm not desperate. Ότι δεν είμαι απελπισμένη. I want to be that. Θέλω να είμαι αυτή. I want to be hungry and thirsty. Θέλω να είμαι πεινασμένη και διψασμένη γι' αυτό. And if I check my heart and I say I'm not hungry anymore, Και αν εξετάσω την καρδιά μου και εδώ πω ότι δεν πεινάω πια, then there's something that I need to change. τότε υπάρχει κάτι που πρέπει να αλλάξω. I need to be hungry. Χρειάζεται να πεινάω. I need to be thirsty. Χρειάζεται να διψάω. And I need to crave not the earthly thing, Και χρειάζεται να έχω όρεξη όχι για τα γήινα but πράγματα, my craving for things even before earthly food should be the spiritual food. αλλά να έχω όρεξη για τα πνευματικά πράγματα πριν από κάθε τι γήινο. You know, whenever you have your fill, Ξέρεις όποτε έχεις το γέμισμά σου, you're filled up, όταν κάθε φορά που νιώθεις ότι έχεις φουσκώσει, έχεις φάει, είσαι γεμάτος, you won't go back for seconds. Seconds, το ξέρεις, Ναι, seconds. you You won't go back for Δεν θα seconds. ξαναγυρίσεις για να πάρεις και δεύτερη μερίδα. And there's so many times. Και υπάρχουν τόσες πολλές φορές. Στην Αμερική we have Thanksgiving. Στην Αμερική έχουμε αυτό το δείπνο που λέμε δείπνο ευχαριστειών. The amount of food we have at Thanksgiving is probably a daily meal here in Greece. Και το όλο το φαγητό που έχουμε εκεί ίσως είναι ένα γεύμα για την Ελλάδα. Δεν είναι μεσημεριανό το φαγητό που τρώμε εμείς σε μια ολόκληρη γιορτή. At Thanksgiving, we bring out
the best food. Και στην δείπνο των ευχαριστειών βγάζουμε το καλύτερο φαγητό μας. We bring out turkey that takes hours to make. Βγάζουμε γαλοπούλα που την ψήνουμε για ώρες. We bring out ham. We bring out every single food item you can think of. It comes out at Thanksgiving. Εκεί βγάζουμε ζαμπόν, βγάζουμε χειρομέρια, ό,τι μπορείτε να σκεφτείτε, είναι η μέρα που βγάζουμε το καλύτερο φαγητό μας. And not only the savory food, but desserts. Every dessert you can think of, people are making it for Thanksgiving. Και όχι μόνο το κυρίως γεύμα, αλλά και όλων των ειδών τα γλυκά. Ό,τι μπορείτε να σκεφτείτε, τη μέρα των ευχαριστειών το φτιάχνουμε. And you eat way too much that day. Και εκείνη τη μέρα ξέρεις ότι θα φας παραπάνω από αρκετό, θα φας πολύ. But I was thinking about being hungry and being thirsty. Και σκεφτόμουν για το πώς να είσαι πεινασμένος και διψασμένος. And I was reminded about being in America at Thanksgiving. Και αυτό μου έφερε στο μυαλό μου τη σκέψη του πώς να είσαι στην Αμερική για το δείπνο των ευχαριστειών. And there's so many times Και είναι τόσες πολλές οι φορές that I have eaten so much που έχω φάει τόσο πολύ that I am literally, I'm not capable of eating one more bite. που στην πραγματικότητα φτάνω σε σημείο που δεν μπορώ να κατεβάσω ούτε μία μπουκιά παραπάνω. And usually that's about the time that someone brings out your favorite dessert. Και εκείνη συνήθως τη στιγμή είναι αυτή που κάποιος έρχεται με το αγαπημένο σου γλυκό μετά. Sometimes I eat it anyway, even if I can't. Και κάποιες φορές το τρώω ακόμα και αν δεν μπορώ. But how many times Αλλά πόσες πολλές φορές in a situation like that, σε μια κατάσταση σαν αυτήν, that even though it's your favorite, που ακόμα και αν είναι το αγαπημένο σου, you just cannot fit one more thing. απλά ξέρεις ότι δεν μπορείς να φας ούτε μία μπουκιά ακόμα. So even though you know it tastes good, Έτσι ακόμα και αν ξέρεις ότι έχει την καλύτερη γεύση, even though you know that that taste would be so good, ακόμα και αν ξέρεις ότι σ' αρέσει τόσο πολύ και θέλεις να το you φας, have to decline and say, I just can't θα πρέπει today. να το απορρίψεις και να πεις όχι, δεν μπορώ να φάω άλλο. And you've missed out Και χάνεις τότε on the taste of that good thing. τη γεύση αυτού του τόσο νόστιμου γλυκού. And it's the same thing Και είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα in our spiritual lives, με τις πνευματικές μας ζωές. where if we're not hungry anymore, Που αν δεν είμαστε πεινασμένοι πια, there's things that we're not going to taste of. υπάρχουν πράγματα που δεν θα γευτούμε ποτέ. I believe that there are things Πιστεύω ότι υπάρχουν πράγματα, walking with the Lord περπατώντας με τον Κύριο, that only the hungry get to partake of. που μόνο οι πεινασμένοι μπορούν να γευτούν. And it's not like those who are not hungry don't get to feast or don't get the good things. Και δεν είναι ότι αυτοί που δεν πεινάνε δεν μπορούν να φάνε, δεν μπορούν να γευτούν καλά πράγματα. But I believe that the hungry, the truly hungry, get to feast of things that the full don't get a space for. Does that make Αλλά sense? ξέρω ότι αυτοί που πραγματικά που είναι γεμάτοι δεν θα γευτούν ποτέ κάποια πράγματα που ο πραγματικά πεινασμένος θα γευτεί. I believe that there are things of heaven, there are glorious things that the hungry get to taste of the Πιστεύω Lord. ότι υπάρχουν τόσο ένδοξα πράγματα στον ουρανό που οι πεινασμένοι μόνο μπορούν να γευτούν πραγματικά. And we have to ask ourselves, am I hungry? Και πρέπει να ρωτήσουμε τους εαυτούς μας, πεινάω αρκετά? If I'm Πεινάω? not hungry, Γιατί αν δεν πεινάω, I need to get hungry. χρειάζεται να πεινάσω. Because the truth is, Γιατί η πραγματικότητα είναι the more we feast on the Lord, ότι όσο περισσότερο γευόμαστε τον Κύριο, it's actually a little bit backwards. είναι λίγο ανάποδα, Because the more that we're feasting on the Lord, the more we're feasting on His presence. γιατί όσο γευόμαστε τον Κύριο, τόσο γευόμαστε την παρουσία Του. The more that we are hungry for Και it. τόσο παραπάνω πεινάμε τότε. To feast, it stirs our hunger. Γιατί το να τρώμε και να γευόμαστε τον Κύριο ξυπνάει την πείνα μας. But there's so many times Αλλά υπάρχουν τόσες πολλές φορές when we're feasting on other things που γευόμαστε αυτά τα άλλα that we πράγματα don't realize how hungry, how desperate we truly are for what really satisfies που δεν us. μας αφήνουν να συνειδητοποιήσουμε το πόσο πραγματικά πεινασμένοι είμαστε για αυτά τα άλλα πράγματα από εδώ. And so we check our cravings. What am I craving?
Και έτσι ελέγχουμε τις επιθυμίες μας. Τι είναι αυτό που επιθυμώ? It says in 1 Peter chapter 2. Και στην Α Πέτρου στο 2 κεφάλαιο λέει. I love this because it shows at the beginning we see certain cravings that people have. Και το αγαπώ αυτό γιατί δείχνει, στην αρχή εδώ μιλάει για ορισμένες επιθυμίες που οι άνθρωποι έχουν. But then it shows cravings that us as believers, as those that walk with Jesus should have. Αλλά μετά μας δείχνει τις επιθυμίες που εμείς σαν αναγεννημένοι πιστοί θα πρέπει να έχουμε. It says, so get rid of all evil behavior. Έτσι λέει, έχοντας λοιπόν απορρίψει κάθε κακία, be done with all deceit, hypocrisy, jealousy, and all unkind speech. Κάθε κακία και κάθε δόλο και υποκρίσεις και φθόνους και όλες τις καταλαλιές. Like newborn babies, you must crave pure spiritual milk so that you will grow. Επιποθήστε ως νεογέννητα βρέφη το λογικό άδολο γάλα. Into a full experience of salvation. Για να αυξηθείτε διαμέσου αυτού, επειδή γευθήκατε ότι ο Κύριος είναι αγαθός. Cry out for this nourishment now that you have had a taste of the Lord's kindness. Κράξτε για αυτό το γεύμα τώρα που γνωρίσατε ότι ο Κύριος είναι αγαθός. Είναι η μετάφραση. Now that we have had a taste of the Lord's kindness. Επειδή λέει γευθήκατε, τώρα που γευθήκατε ότι ο Κύριος είναι αγαθός. Is there anything better? Is there anything that satisfies us more than the presence of God? Υπάρχει τίποτα που μπορεί να μας ικανοποιήσει παραπάνω από την παρουσία του Θεού? We all know. Όλοι ξέρουμε. That the best life that we can live. Ότι η καλύτερη ζωή που θα μπορούσαμε να ζήσουμε ποτέ is a life that is tasting continuously of the Lord's goodness. Είναι η ζωή που διέβεται συνέχεια την καλοσύνη του Θεού. And we all know. Και όλοι γνωρίζουμε. That we are our best. Ότι είμαστε το καλύτερό μας. When we position ourselves close before the Lord. Όταν τοποθετούμε τον εαυτό μας κοντά στην καρδιά του Θεού. I love in chapter Psalm, I believe, chapter 78, it says. Και αγαπώ το Ψαλμό 78. It says that God's nearness. Που λέει ότι το να είσαι πλησίον του Θεού. Is our goodness. Είναι η καλοσύνη μας. The Lord's nearness to το να us. είσαι κοντά στο Θεό. Is our goodness. It's why είναι η anything is good. Εκεί γευόμαστε την καλοσύνη του Θεού όταν είμαστε κοντά στο Θεό. I want to read, this is Psalm chapter 27. Είναι ο Ψαλμός 78. 27, με συγχωρείτε. And you know, we talked about David before, but really, if there was any man who hungered, it was David. Και ξέρω ότι ξαναμιλήσαμε και πριν για τον Δαβίδ, αλλά αν υπήρχε ένας άνθρωπος που ήταν πεινασμένος, αυτός ήταν ο Δαβίδ. He realized it was his food, it was everything to him. Συνειδητοποιούσε ότι ο Κύριος είναι το φαγητό του, είναι τα πάντα για αυτόν. And he feasted on the Lord so much. Και έμενε, γευότανε τον Κύριο τόσο πολύ. That even though life wasn't perfect, που ακόμα και όταν η ζωή δεν ήταν τέλεια. He didn't do everything right. We've seen that. None of us have killed anybody, I don't think. Και ξέρω ότι δεν έκανε τα πάντα τέλεια και νομίζω ότι κανένας από εμάς εδώ δεν έχει φτάσει να σκοτώσει κάποιον. Νομίζω. He did. Αλλά αυτός το έκανε και αυτό. But he feasted so much on the Lord's kindness. Αλλά έμενε στην καλοσύνη και γευόταν την καλοσύνη του Θεού τόσο πολύ. So much on his goodness. Έμενε τόσο πολύ σε αυτή την καλοσύνη του Θεού. That was what was on the forefront of his mind. Που ήταν το μόνο πράγμα που ήταν μπροστά του. Not the things he had done. Όχι τα πράγματα που είχε κάνει. Not the things that held him back. Όχι τα πράγματα που τον είχαν κρατήσει πίσω. He was hungry for God. Πεινούσε για τον Θεό. So nothing else was bigger in his mind. Έτσι τίποτα άλλο δεν ήταν πιο μεγαλύτερο στο μυαλό του. How many times do we let our shortcomings or the things that we haven't measured up to become the first
thing in our mind. Πόσες φορές τα πράγματα που ερχόμαστε λυπείς είναι αυτά που τα αφήνουμε να είναι πρώτα στο μυαλό So we're μας. feasting on those things. We're feasting on disappointment. Και καθόμαστε και γευόμαστε από αυτά τα πράγματα. Γευόμαστε από τις απογοητεύσεις μας και από αυτά που δεν καταφέραμε. That we become full with this thing that can rot in our Και stomach. γεμίζουμε με όλα αυτά τα πράγματα που μπορούν που σαπίζουν το στομάχι μας. But we shift our focus, we shift our eyes on God and His promises. Αλλά αν στρέψουμε τα μάτια μας στο Θεό και τις υποσχέσεις Του, And all of life just comes to settle in. We realize what's really important. όλη η ζωή βρίσκει το μέρος που πρέπει να στέκεται και καταλαβαίνουμε πλέον τι πρέπει να έχει προτεραιότητα. This is from the Passion, so if you can just translate how it says. He says in Psalm chapter 27, here's the one thing that I crave from God. Και αυτός είναι ο Ψαλμός 27 που λέει, να αυτό είναι το ένα πράγμα που επιθυμώ πιο πολύ από το Θεό. The one thing I seek above all else. Το μόνο που εξητώ πάνω από οτιδήποτε άλλο. The thing that I'm hungry for. Το πράγμα για το οποίο πεινάω. I want the privilege of living with Him every moment in His house. Θέλω το προνόμιο, το να ζω μαζί Του κάθε στιγμή στον οίκο Του, στο σπίτι Του. Finding the sweet loveliness of His face. Να βρίσκω την γλυκιά αγάπη, καλοσύνη του προσώπου Του. Filled with awe, delighting in His glory and grace. Να γεμίζω από θαυμασμό και να απολαμβάνω τη δόξα και τη χάρη Του. I want to live my life so close to Him that He takes pleasure in my every prayer. Θέλω να ζω τη ζωή μου τόσο κοντά Του που να απολαμβάνει, να απολαμβάνει κάθε προσευχή μου. This sounds like a man who is hungry for God and God alone. Και αυτά τα λόγια είναι τα λόγια κάποιου ανθρώπου που πεινάει για τον Θεό πάνω από κάθε τι άλλο. There's nothing else I crave more Δεν υπάρχει τίποτα άλλο που επιθυμώ παραπάνω than being close to the Lord. από το να είμαι κοντά Σου, Κύριε. I want my hunger stirred even more. I want to be hungrier for God. Θέλω η πείνα μου να δυναμώσει. Θέλω να γίνω πιο πεινασμένη για το Θεό. And all I have to do Και το μόνο που χρειάζεται να κάνω is just begin to feast on Him. είναι απλά να αρχίσω να τρώω από Αυτόν, This να Τον table γεύομαι. is set for us in our lives. Γιατί αυτό το τραπέζι έχει στηθεί για μας στη ζωή μας. I want to feast at His table and go back for more and go back for more. Θέλω να γευτώ από το τραπέζι Του και να γυρίσω πίσω και για άλλο και για άλλο και για άλλο. I want to stay hungry. I want to stay thirsty so that this is the first thing I think about when I wake up and the last thing I think about before I sleep. Θέλω να πεινάω και να διψάω τόσο πολύ που θα είναι το πρώτο πράγμα που θα σκέφτομαι όταν ξυπνάω το πρωί και θα είναι το τελευταίο πράγμα που θα σκέφτομαι όταν κοιμάμαι το βράδυ. I love this scripture. Και αγαπάω αυτό το εδάφιο. You can again read it. It says in Revelation 22:17. Και στην Αποκάλυψη 22:17. Come, says the Holy Spirit and the bride in divine duet. Ελάτε, λέει το Πνεύμα το Άγιο και η νύφη σαν ένα θείο δίδυμο. Let everyone who hears this duet join them in saying, come. Ας κάθε ένας που ακούει αυτό το δίδυμο, ας συμμετέχει μαζί τους και ας λέει μαζί τους, ελάτε. Let everyone gripped with spiritual thirst say come. Αφήστε όλους που είναι γεμάτοι από πνευματική δίψα να λένε ελάτε. And let everyone who craves the gift of living water come and drink it freely. Και όποιος διψάει και επιθυμεί το ζωντανό νερό να έρχεται και να πίνει ελεύθερα. It is my gift to you, come. Είναι το δώρο μου για σας, ελάτε. Worship team, you can come up. Jesus is giving us this gift.
Ο Ιησούς μας έδωσε το δώρο Του And even if we've let our hunger slip to the side, και ακόμα και αν αφήσαμε την πείνα μας να πάει στη γωνία, all it takes is one taste of His goodness. το μόνο που χρειαζόμαστε είναι μία μπουκιά από την καλοσύνη Του. Taste and see that the Lord is good. Γευθείτε και δείτε ότι ο Κύριος είναι καλός. Taste of His goodness. Γευθείτε την καλοσύνη Του. Taste of His faithfulness. Γευθείτε από την πιστότητά Του. If our hunger has waned, if our hunger has gone away, Εάν η πείνα μας έχει φύγει, you know what it takes. ξέρεις τι χρειάζεται? Sometimes it takes fasting. Μερικές φορές χρειάζεται νηστεία. Sometimes we hate fasting. Και πολλές φορές μισούμε τη λέξη νηστεία. And fasting does not change our closeness to God. Και ξέρετε, η νηστεία δεν αλλάζει, δεν επηρεάζει το πόσο κοντά είμαστε στο Θεό. Because whether or not we're hungry or not, whether or not we feast or not, γιατί είτε φάμε είτε όχι, the table is still set. Το τραπέζι για μας είναι εκεί, είναι έτοιμο. The Lord is still close even if we don't feel He's close. Ο Κύριος είναι κοντά μας ακόμα και όταν εμείς νιώθουμε ότι δεν είναι κοντά. But what fasting does Αλλά αυτό που η νηστεία κάνει για μας is it shifts our awareness είναι ότι μετατρέπει, αλλάζει την κατανόησή μας of His closeness. για το πόσο κοντά Του είμαστε. It creates hunger in Και us. δημιουργεί πείνα μέσα μας. Not, you know, when we are on a diet, Όταν είμαστε σε δίαιτα, I feel like I've been on like a billion diets since I was 12. και νομίζω ότι έχω κάνει εκατομμύρια δίαιτες από την ηλικία των 12 μέχρι τώρα. So I know diet. Και ξέρω ότι θα μπει δίαιτα. But you're starving yourself Σημαίνει και αυτό που κάνεις είναι, κάνεις τον εαυτό σου να πεινάει, of things that your body doesn't need. Από πράγματα που το σώμα σου δεν χρειάζεται στην πραγματικότητα. And you're feeding it the things that really will bring it the most nutrition. Και τρως μόνο τα πράγματα που στην πραγματικότητα θα φέρουν διατροφική αξία μέσα σου, που χρειάζεται δηλαδή το σώμα σου. And so when we're fasting, it does that. Και έτσι η νηστεία μας κάνει το ίδιο ακριβώς πράγμα. But when we're fasting, really, it's not just withholding certain things, Αλλά όταν νηστεύουμε δεν είναι απλά ότι δεν τρώμε κάποια πράγματα, but it's partaking of Him. αλλά είναι ότι γευόμαστε εκείνον. When we fast, we feast. Όταν νηστεύουμε γευόμαστε. And that stirs our hunger. Και αυτό είναι που ξυπνάει την πείνα μας. Raise your hand if you want to be hungrier for Σήκωσε God. το χέρι σου αν θέλεις να πεινάσεις. You want to know Him more. Αν θες να τον γνωρίσεις παραπάνω. You want your hunger stirred Αν θέλεις την πείνα σου να δυναμώσει. so that you can come and drink. Ώστε να μπορείς να έρθεις και να πιείς. You can come and stay hungry. Να μπορείς να έρθεις και να μείνεις πεινασμένος. It's just amazing to me that the more that we feast of God, the more we're hungry for Και Him. μου είναι τόσο θαυμαστό αυτό το γεγονός που όσο γεύεσαι τον Κύριο, τόσο πεινάς για τον Κύριο. I want to be hungrier for God. Και θέλω να πεινάω για το Θεό. I want to thirst for God. Θέλω να διψάω για το Θεό. Father, I just pray right now Πατέρα, προσεύχομαι αυτή τη στιγμή that you stir our hunger, να δυναμώσεις την πείνα μας, Κύριε. because that's where we'll be filled. Γιατί μόνο τότε θα γεμίσουμε από Σένα. Just say that to the Lord. Say, God, Πες του στον Κύριο αυτό, πες, Πατέρα μου, stir my hunger. Θεέ, δυνάμωσε την πείνα μου. Make me hungry. Κάνε με να πεινάσω. Let me feast on you. Άφησέ με να γευτώ εσένα. And anything that I have put in my life that has caused my craving for you to go down. Και κάθε τι που έχω βάλει στη ζωή μου και έχει μειώσει την πείνα μου και την επιθυμία μου για σένα, I set those things aside. το βάζω στην άκρη. And first and foremost, Και πρώτα και πάνω απ' όλα, I crave you. επιθυμώ εσένα. Make me hungrier, God. Κάνε με να πεινάω, Θεέ. I want to be hungry for you. Θέλω να πεινάω για σένα. I love you, Jesus. Σ' αγαπάω, Ιησού. You're first in my life. Είσαι πρώτος στη ζωή μου.
we love you, Jesus. Σ' αγαπάμε, Ιησού. Thank you, Jesus. We can just worship and stir our hunger. Μπορούμε να λατρεύσουμε και να αφήσουμε το Θεό να δυναμώσει την πείνα μας. I also want to pray Και επίσης θέλω να προσευχηθώ for our time with Jesus. για την ώρα μας με τον Κύριο. That you will have the time with Jesus that is not a labor, it's not a work, but it's what you enjoy. Που θα είναι η ώρα σου με τον Κύριο, να μην είναι μια ώρα κόπου και μόχθου, αλλά θα είναι χαρά να είσαι μαζί Του. Because sometimes I feel like we get in this rut that our prayer life has to look a certain way. Γιατί πολλές φορές νομίζω ότι πέφτουμε σε αυτή την παγίδα ότι η ζωή της προσευχής μας θα πρέπει να μοιάζει με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Well, my friend, she reached 3 scriptures and then she prays in the Spirit for 20 minutes and then she sings one song. Maybe that's what I need to do for my relationship with God to get better. Όπως η φίλη μου διαβάζει 2 εδάφια, προσεύχεται 20 λεπτά σε ξένες γλώσσες και μετά αρχίζει και λατρεύει για άλλο τόσο, και αν το κάνω κι εγώ αυτό, ίσως θα δυναμώσει τη σχέση μου με τον Κύριο. I remember just looking at other people's prayer life and thinking maybe that's how I get closer to God, to labor and to work, but I'm not enjoying it. Θυμάμαι τον εαυτό μου όταν εγώ κοιτούσα στις ζωές άλλων ανθρώπων και προσπαθούσα να δω πώς είναι η ώρα τους με τον Κύριο και προσπαθούσα να κάνω το ίδιο πράγμα και έλεγα αν το κάνω τότε ίσως είμαι πιο κοντά στο Θεό, μπορέσω να έρθω πιο κοντά Του. If our time with Jesus, if our relationship with Jesus is not the most enjoyable part of our life, then there's something we're missing. Αλλά κάνοντάς το αυτό ένιωθα ότι εγώ δεν το απολάμβανα, δεν ήταν κάτι που άρεσε σε μένα. Και αν η ώρα μας με τον Κύριο δεν είναι μια ώρα που απολαμβάνουμε, μια ώρα χαράς μαζί Του, And it was the moment that I realized, κάτι είναι λάθος, και ήταν η στιγμή που συνειδητοποίησα. Jesus, you made me how I am. Κύριε, εσύ με δημιούργησες όπως είμαι. And you're not expecting me to come to you with a program or a checklist. Και δεν περιμένεις να έρθω σε σένα με ένα πρόγραμμα και μια λίστα που πρέπει να κάνω τσεκ. You just want me to love you how I want to love you. Αλλά θέλεις να σε αγαπάω με τον τρόπο που εγώ σαν Τζέννη σε αγαπάω. So if that means Έτσι, αν αυτό σημαίνει that I'm putting worship on ότι βάζω λατρεία να παίζει and I'm just resting in your presence, και απλά μένω στην παρουσία σου, or I'm saying 2 words and that's it, ή λέω 2 λόγια και αυτό είναι, or if I'm just listening, ή άμα απλά ακούω, I believe that we're supposed to enjoy our time with Jesus. πιστεύω ότι πρέπει να μάθουμε να απολαμβάνουμε την ώρα μας με τον Κύριο. He doesn't want to force feed us. Δεν θέλει να μας ταΐζει με το ζόρι. A banquet, a feast, that's meant to be enjoyed. Έχει ετοιμάσει ένα δείπνο, μια γιορτή. Αυτό είναι κάτι που γεύεσαι με χαρά. Our relationship with Jesus, Η σχέση μας με τον Ιησού it's not supposed to be something we're like, okay, I'm going to spend 20 minutes and then go. δεν υποτίθεται ότι πρέπει να είναι θα ξοδέψω τα 20 λεπτά μου και τώρα θα φύγω. No, the hungry feeds. Όχι, ο πεινασμένος γεύεται. Maybe τρώει. you have 20 minutes. Μπορεί να έχεις μόνο 20 λεπτά. But for sure, if we're doing this right, we're not checking our watch, just seeing, okay, 10 minutes have gone by, 15 minutes have gone by. Αλλά σίγουρα αν το κάνουμε αυτό σωστά, δεν είναι η ώρα που κοιτάμε το ρολόι μας και λέμε άλλα 5 λεπτά περάσαν, έχω άλλα 10 λεπτά, έχω άλλα 15 λεπτά. No, if you're with someone you love, you're not checking your watch, you're thinking, no, I don't want to leave, I don't want to leave. Όχι, αν είσαι με κάποιον που αγαπάς, δεν κοιτάς καν το ρολόι σου. Απλά σκέφτεσαι ότι δεν θες να φύγεις από εκεί ποτέ. And that kind of relationship with Jesus is available for each and every one of us. Και αυτή η σχέση με τον Ιησού είναι διαθέσιμη για τον κάθε έναν από εμάς μαζί. So when you're feasting of Jesus, when you're spending time, when you're just loving Him, Έτσι, όταν γεύεσαι τον Ιησού, όταν ξοδεύεις χρόνο μαζί Του, όταν απλά μένεις εκεί και τον αγαπάς, your prayer life, your spiritual life doesn't have to look like your friend. η πνευματική σου ζωή, η ζωή της προσευχής σου δεν χρειάζεται να είναι ίδια με τις φίλες σου ή του φίλου σου ή του γνωστού σου. Love Him how you want to love Him. Αγάπησέ Τον με τον τρόπο που θέλεις να Τον αγαπήσεις. And I believe that that's where our joy is. Και πιστεύω ότι εκεί βρίσκεται η χαρά μας. Thank you, Hallelujah. Jesus. Just make us hungry today, God. Κάνε μας, Κύριε, να πεινάμε σήμερα.
more hungry for you than anything else. Πεινασμένος για σένα, Κύριε, παραπάνω από οτιδήποτε άλλο. We love you, Jesus. Σ' αγαπάμε, Ιησού. Amen. Αμήν. Πάρε τη ζωή μου, γέμισε τη εσύ. Πάρε την καρδιά